Θα συνδεθούμε τώρα με τον συνάδελφο Βασίλη Δελιμάρη, ο οποίος από την πρώτη στιγμή κάνει το ρεπορτάζ, ενώ δίπλα του και ο δήμαρχος Ναυπακτίας, ο κύριος Εγγίζας. Να δούμε πώς έχουν τώρα τα πράγματα. Μεγάλη κινητοποίηση από την πυροσβεστική. Καλησπέρα και στους δύο, Βασίλη. Καλησπέρα, Νατάσα. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Υπάρχει μια μικρή αναζωοπήρωση ακριβώς πίσω από το σημείο εδώ που βρισκόμαστε. Είναι όμως η κατάσταση ελεγχόμενη, θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε. Τα τρία ελικόπτερα που επιχειρούν έχουν περιορίσει τις φλόγες. Επιχειρούν συγχρόνως και να κάνουμε λίγο για να περάσει το πυροσβεστικό όχημα. Νομίζω θα περάσει. Επιχειρούν αυτή την ώρα τρία ελικόπτερα αλλά και πολλές επίγειες δυνάμεις. Η πυρκαγιά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι σε πολύ καλό δρόμο. Θα μας πει και ο Δήμαρχος, είχε ενημέρωση, είναι και ο υπαρχηγός εδώ, ο κύριος Ρουμελιώτης, που βρίσκεται στην περιοχή και συντονίζει. Να μιλήσουμε με τον κύριο Γκίζα. Κύριε Γκίζα, ποια είναι η ενημέρωσή σας και είχατε μία σύσκεψη, νομίζω, ή θα είχατε τώρα? Θα υπάρξει σύσκεψη με τον υπαρχηγό παρόντα. Θεωρώ ότι καταρχήθηκε πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια από τις επίγειες και εναέριες δυνάμεις της πυροσβεστικής, οι οποίες πραγματικά έδωσαν τον περίπτερο τους σε αυτό με μεγάλο αριθμό αεροσκαφών και οχημάτων και ανθρών, με ένα αποτέλεσμα σχετικά πολύ καλό για τα δεδομένα. Δύσκολη η περιοχή, οι συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες, ο αέρας είναι καιρός, είναι η γνωστή περιοχή εδώ του Ρίου Αντιρίου που επικρατούν πάντοτε δυνατοί άνεμοι και στη συγκεκριμένη ημέρα και υπό την συγκεκριμένη. Θεωρώ όμως ότι η άμεση παρέμβαση της πολιτικής προστασίας των δυνάμεων του Δήμου Ναυπακτίας με μηχανήματα, υδροφόρες, εξκαπτικά μηχανήματα για την δημιουργία ζωνών, της περιφέρειας, ήταν αυτά που σε συνεργασία όλοι μαζί οδήγησαν στο να τεθεί υποπεριορισμό η φωτιά και να θεωρούμε ότι πλέον φαίνεται ότι έχουν αποφευθεί τα χειρότερα. Δεν κινδύνευσαν ανθρώπινες ζωές και περιουσίες, παρά το γεγονός ότι ήταν μια μεγάλη συστήματα περιοχή, η οποία περιείχε και αγροτικές οικίες και ιδιοκτησίες και φυσικά δασικές εκτάσεις επικίνδυνες. Το βλέπαμε και στα πλάνα καθ' όλη την διάρκεια, κύριε Γκίζα, το ότι πραγματικά η φωτιά ήταν σχεδόν δίπλα στα σπίτια, έφτασε σε κάποιες αυλές ακόμη, οπότε ήταν πολύ δύσκολο να περιοριστεί και να μην έχουμε τα χειρότερα. Ήχησε το 112, οι κάτοικοι φαίνεται να συνεργάστηκαν. Θεωρώ ότι η αντιμετώπιση της συγκεκριμένης περίπτωσης, της πολύ δύσκολης συγκεκριμένης περίπτωσης, είναι από τις υποδειγματικές όπου λειτουργήσε και ο κρατικός μηχανισμός και η τοπική κοινωνία και οι εμπλεκόμενοι φορείς κατά τον άριστο τρόπο. Το κρατάμε αυτό. Να σας ευχαριστήσουμε εσάς, κύριε Δήμαρχε, και να έρθω σε σένα, Βασίλη, γιατί μέσα σε αυτήν την πυρκαγιά είχαμε και ένα στιγμιότυπο το οποίο έχει καταγραφεί και σε βίντεο, ένα καναντέρ το οποίο επιχειρούσε και πραγματικά ακούμπησε σε ένα πεύκο. Να δούμε και το βίντεο για τους τηλεθεατές. Είναι αυτή εδώ λοιπόν η στιγμή όπου κάνει την ρήψη του νερού και φαίνεται να ακουμπά σε ένα δέντρο, σε ένα πεύκο προφανώς. Κάνει έναν ελιγμό ο πιλότος και δεν έχουμε τραγωδία, Βασίλη. Και να πω ότι δεν ήταν πεύκο, όχι για να σε διορθώσω, Νατάσα, αλλά για να δείξουμε για ακόμη μια φορά ότι αυτοί οι άνθρωποι που επιχειρούν με καναντέρ αλλά και με όλα τα εναέρια μέσα βάζουν σε πολύ μεγάλο κίνδυνο τη ζωή τους. Στη συγκεκριμένη περιοχή η βλάστηση είναι θαμνώδης. Είναι ένα δέντρο το περισσότερο από 2 με 2,5 μέτρα δεν θα μπορούσε να είναι. Μπορεί να φαίνεται μεγάλο από τη λήψη, όμως νομίζω ότι δεν πρέπει να ξεπερνά τα 2,5 μέτρα. Σκεφτείτε πόσο χαμηλά πέταξε αυτό το αεροσκάφος και αυτός ο ήρωας πραγματικά πιλότος για να σώσει περιουσίες. Ένα σπίτι ήταν ακριβώς από κάτω από το σημείο αυτό και κατάφερε να κάνει αυτή τη ρήψη με κίνδυνο της ζωής του. Φυσικά το αεροπλάνο, όπως ενημερωθήκαμε, έφυγε και πήγε ξανά στη βάση του για να δουν μήπως έχει προκληθεί κάποια ζημιά. Αλλά ξανά επισημαίνω πόσο μεγάλο κίνδυνο διατρέχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που προσπαθούν να σώσουν ανθρώπινες ζωές και πόσο μεγάλο λάθος κάνουν αυτοί που βάζουν πυρκαγιές και θέτουν σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές. Αυτό θέλω να πω, Νατάσα, και αυτή η εικόνα νομίζω ότι είναι το καλύτερο παράδειγμα να αποτρέψει όποιον θέλει να ανάψει για τον οποιοδήποτε λόγο πυρκαγιά, να ανάψει φωτιά
σε εξωτερικό χώρο αυτές τις δύσκολες περιόδους που διανύουμε με δυνατό αέρα και πολύ ζέστη, αλλά και πόσο μάλλον αυτούς που βάζουν από μόνοι τους τους εμπριστές, δηλαδή πυρκαγιά, και προκαλούν τεράστιες ζημιές. Αυτοί οι άνθρωποι δεν φταίνε σε τίποτα και θέλουν να γυρίσουν σπίτι τους. Αυτό να πω εγώ. Και σήμερα αυτός ο άνθρωπος κινδύνεψε και έπαιξε τη ζωή του κοροναγράμματα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Βασίλη.